5 κιλά. Και όταν καθώς μεγαλώνει, το μαλλί του φτάνει μέχρι κάτω, μέχρι το πάτωμα. Είναι έτσι η ράτσα του, έτσι πρέπει να διατηρείται το τρικόμά του. Όμως, βλέπει. Γιατί εγώ δεν μπορώ να ξεχωρίσω, είναι σαν πατικωμένο όλο αυτό εδώ πέρα με μαλλιά. Και δεν ξέρω αν βλέπει κάτι το σκυλί, δηλαδή μήπως κάτι να το καθαρίσουμε. Βλέπει, δεν έχει. Βλέπει μια χαρά. Αυτό τι σκυλί είναι, ήσυχο, ζωηρό, παιχνιδιάρικο. Αυτό που είναι πάρα πολύ ήσυχο. Αυτά τώρα έχουν αρχίσει και εκδηλώνονται. Μπράβο, αφήστε τα να εκδηλωθούν. Αυτά εκδηλώνονται. Αφήστε τα να παίξουν, μωρά είναι. Ναι, να δούμε πραγματικά ποιο είναι ζωηρό και ποιο όχι που μας λέτε είναι ήσυχα. Άστα καλέ μου, μην τα περάσει. Θα μας κατουρίσουν και λίγο γούρι. Πρέπει να πέσουν εδώ μέσα. Άστα. Λοιπόν, τι λέγαμε λοιπόν, λέγαμε για τα σκυλάκια. Αυτό είναι πραγματικά ήρεμο. Είναι πολύ ήρεμο και μπορεί να συναναστραφεί πολύ καλά τα παιδιά όλων των ηλικιών. Αυτές τις ράτσες τις ξέρουμε εμείς εδώ στην Ελλάδα. Εγώ λοιπόν αν με ρωτήσεις τι ξέρω από ράτσες σκυλιών, με το ζόρι θα σου πω 5-6. Τα μαλτεζάκια τα ξέρω γιατί είχα κάποτε, το λαμπραντόρ το γνώρισα τώρα, Παναγιά μου βόηθα. Τα υλικόσκυλα τα ξέρω, πώς τα λένε τα άλλα, όχι τα μεγάλα αυτά, πώς τα λένε αυτά, τα τσοπανόσκυλα τα ξέρω. Μέχρι και το κόκκινο ξέρω. Τα άλλα που αυτό εδώ πέρα δεν το ξέρω. Ναι. Αυτά είναι ράτσες οι οποίες είναι δημοφιλείς. Για όποιον θέλει και επιθυμεί να ψάξει να βρει ποιο σκυλί του ταιριάζει, θα βρει και το Σίχτσου, το οποίο είναι ευρέως γνωστό στην Ελλάδα. Είναι πάρα πολύ καλό σκυλάκι, πολύ συντροφικό και πολλά παιδάκια όταν έρχονται, γιατί κυρίως έρχονται γονείς και παίρνουν τα σκυλιά για χάρη των παιδιών τους φυσικά. Μπορεί να έχουν δει κάποιο σε περιοδικό, στο ίντερνετ, να το έχουν ψάξει, μπορεί να έχουν δει ταινίες από τις οποίες να έχουν επηρεαστεί. Ας πούμε αυτό μοιάζει με τον Μιλού από τον Τεντέν. Μάλιστα. Μέχρι ποια ηλικία πρέπει να φύγουν από εσάς τα σκυλάκια και να βρουν τη θέση τους σε μια οικογένεια? Μέχρι ποια ηλικία? Και αν κάποιο σκυλάκι δεν το πάρει κανείς, τι κάνετε? Εμείς όταν ένα σκυλάκι δεν θέλει κάποιος να το